Γεια σας, παιδιά! Σήμερα θα πάμε στην παιδική χαρά. Θα παίξουμε με όλα τα παιχνίδια μαζί με τον Μπόμπι και την Μπουμπού. Έτοιμοι για παιχνίδι? Η κούνια. Κάνουμε κούνια και φτάνουμε ψηλά στον ουρανό. Η τσουλήθρα. Αφήνουμε τα χεράκια και γλιστράμε με φόρα. Η τραμπάλα. Πατάμε με τα πόδια μας γερά και σηκωνόμαστε ψηλά. Το μονόζυγο. Κρεμόμαστε από το μονόζυγο όπως τα μικρά μαϊμουδάκια. Ο μήλος. Καθόμαστε, κρατιόμαστε γερά και γυρίζουμε γύρω-γύρω όλοι. Το σκάμα με την άμμο. Παίρνουμε τα κουβαδάκια μας και φτιάχνουμε καστράκια στην άμμο. Το τρενάκι. Για να δούμε ποιος θα πάει πρώτος στη θέση του οδηγού. Το τραμπολίνο. Χοροπηδάμε ψηλά και γελάμε δυνατά. Τι όμορφα που είναι τα παιχνίδια στην παιδική χαρά. Ελάτε τώρα να τα πούμε από την αρχή. Η κούνια. Η τσουλήθρα. Η τραμπάλα. Το μονόζυγο. Ο μήλος. Το σκάμα με την άμμο. Το τρενάκι. Το τραμπολίνο. Περάσαμε τέλεια στην παιδική χαρά. Ήρθε όμως η ώρα να πάμε σπίτι μας. Γεια σου, Μπόμπι. Γεια σου, Μπουμπού. Γεια σας, παιδιά.